Με το στόμα ανοιχτό έμειναν όσοι βρίσκονταν το πρωί στο λιμάνι του Κερατσινίου, αντικρίζοντας το οχηματαγωγό Άγιος Ευστάθιος που γεμάτο αυτοκίνητα και φορτηγά άρχισε να μπατάρει. Το πλοίο, δείτε το, που είχε προορισμό Τυχείο και την Καβάλα, πήρε μεγάλη κλίση όταν μπλέχτηκε η άγκυρά του με τις άγκυρες διπλανών καραβιών και προσέκρουσε στην προβλήτα, με αποτέλεσμα να δημιουργηθεί ρήγμα 5 μέτρων και να βάλει νερά. Τα ρημουλκά συγκρατούν και σπρώχνουν το οχηματαγωγό προκειμένου να μην βουλιάξει. Υπάρχει κανένα πάνω. Από το πρωί έχω κάνει τα ναρίκια μου. Ανέβει απάνω ένας, να πάρει κάβα να το βάλει εδώ και εγώ θα το τραβήξω πριν. Το κλάβο δεν το μολάω εγώ. Μέλη του πληρώματος με κίνδυνο τη ζωή τους προσπαθούν να δέσουν το Άγιος Ευστάθιος στον προβλήτα του Νεομόλου Κερατσινίου. Οι ναυτικοί ανοίγουν τρύπα στην πλώρη του καραβιού προκειμένου να γίνει με ειδικές αντλίες άντληση υδάτων. Από τις 5.30 ώρα το πρωί μέχρι και τις 8 κανένας δεν ενδιαφέρθηκε, παρόλο που ήταν τα ρεμουρκά δίπλα, να δέσει στο καράβι ή να του κάνουν έστω να τραβούν νερά από το μηχανοστάσιο. Κατά την αναχώρηση του πλοίου, η άγκυρα του οχηματαγωγού μπλέχτηκε με άλλες άγκυρες. Ο καπετάνιος άρχισε τις μανούβρες και το οχηματαγωγό προσέκρουσε στον προβλήτα με αποτέλεσμα να δημιουργηθεί ρήγμα 5 μέτρων. Εκεί μπερδευτήκαν οι άγκυρες. Σε αυτήν του βαπορίου την άγκυρα την είχε πιάσει ο Νικόλας. Βρήκε λίγο στο μόλο, αλλά δεν κατάλαβε ότι είχε ρήγμα. Το Άγιος Ευστάθιος είχε προορισμό Τυχείο και την Καβάλα. Τα 23 μέρη του πληρώματος και οι 5 επιβάτες απομακρύνθηκαν από το πλοίο για λόγους ασφαλείας. Πιστεύω 90% το οποίο σώσαμε. Δίτες του λιμενικού έλεξαν τα ύφαλα του πλοίου. Το Άγιος Ευστάθιος μετέφερε 38 φορτηγά με τρόφιμα, είδη πρώτης ανάγκης και οικοσκευές.